Η SpaceX ανακοίνωσε ότι σκοπεύει να εκτοξεύσει το νέας γενιάς Starship, τον ψηλότερο και ισχυρότερο πύραυλο που έχει κατασκευαστεί ποτέ ήδη από την 3η 19 Μαΐου. Η παρθενική διαστημική πτήση του Starship Vinch 3 αποτελεί μια κρίσιμη δοκιμή για τη SpaceX, η οποία στοχεύει να μεταφέρει ανθρώπους στη Σελήνη για λογαριασμό της NASA το 2028. Το παράθυρο εκτόξευσης για τη 12η δοκιμαστική πτήση του Starship ανοίγει στις 6:30 μετά μεσημβρίας από τη βάση Starbase στο νότιο Τέξας. Η SpaceX έχει αντιμετωπίσει αρκετές δυσκολίες με το Starship. Πέρυσι, η 7η και η 8η δοκιμαστική πτήση κατέληξαν σε πύρινα συντρίμμια που έπεσαν από τον ουρανό, ενώ η 9η δεν πέτυχε τον στόχο της. Επιπλέον, ένα Starship εξερράγη στην εξέδρα εκτόξευσης κατά τη διάρκεια δοκιμής ρουτίνας πριν από τη 10η αποστολή. Παρ' όλα αυτά, η 10η πτήση τον Αύγουστο του 2025 θεωρήθηκε επιτυχημένη παρά τις ζημιές που υπέστη το σκάφος, ενώ και η 11η δοκιμή τον Οκτώβριο ολοκληρώθηκε χωρίς προβλήματα. Η νεότερη έκδοση του Starship, που αποτελείται από το διαστημόπλοιο Starship και τον πύραυλο Super Heavy, έχει ύψος 124 μέτρα, περίπου 26 μέτρα ψηλότερο από τον πύραυλο Space Launch System της NASA, ο οποίος χρησιμοποιήθηκε στην αποστολή Artemis 2. Σύμφωνα με τη SpaceX, το νέο σύστημα διαθέτει σημαντικές αναβαθμίσεις σε σχέση με τον προκάτοχό του, όπως τους νέους κινητήρες Raptor 3, και θα εκτοξευθεί από μια πλήρως ανασχεδιασμένη εξέδρα εκτόξευσης. Το σχέδιο της NASA για την επιστροφή στη Σελήνη είναι αρκετά σύνθετο. Σε γενικές γραμμές, η διαστημική υπηρεσία σκοπεύει να μεταφέρει αστροναύτες στη Σελήνη με το διαστημόπλοιο Orion, το οποίο δοκιμάστηκε στην ιστορική αποστολή Artemis 2. Στη συνέχεια να πραγματοποιήσει σύνδεση σε σεληνιακή τροχιά με ένα εμπορικό σκάφος προσεδάφισης. Το εμπορικό όχημα θα μεταφέρει τους αστροναύτες στην επιφάνεια της Σελήνης και έπειτα θα τους επιστρέψει στο Orion για το ταξίδι επιστροφής στη Γη. Τον επόμενο χρόνο, η NASA σχεδιάζει να δοκιμάσει τη σύνδεση του Orion με μία ή και με τις δύο εμπορικές επιλογές σεληνιακών σκαφών σε χαμηλή γήινη τροχιά.